Δεν μπορείς να αφήσεις ένα μόνο. Οκ, το έχω έτοιμο. Δεν μπορείς να αφήσω μόνο. Δεν μπορείς να αφήσω μόνο. Δεν μπορείς να αφήσω. Αν ήταν δικό μου μπορείς να τα αφήνω, αλλά δεν μπορείς να αφήσω μόνο. Μόνο δεν μπορώ να σε αφήσω. Γιατί πρέπει να σου δώσω οδηγίες. Οκ, λοιπόν. Βάλε μπροστά. Να πατήσω ή το έχεις έτοιμο? Το έχω έτοιμο, το έχω έτοιμο. Είναι οδηγία. Ωραία. Ταχύτητα να βάλεις. Και. Απαλά τον γκάζι, απαλά. Εκεί μέρα τι. Απαλά. Απαλά τον γκάζι. Απαλά το πόδι έξω. Στοπ, φρένο. Απαλά τον γκάζι. Το πόδι να είναι στο φρένο και συμπλέκτη. Φρένο και συμπλέκτη. Έτσι, μπράβο. Αλλά απαλά ήθελε. Αυτά ήταν ένα από τα Λεωνίδα Σπύρου.